Καλησπέρα. Είναι μέσα του Οκτώβρη και σήμερα θα κλείσω λίγο τη σειρά αυτή από βίντεο που αφορούν τον μπαούλο. Έχω δείξει πως κάνω βασιλοτροφία σε αυτό, πως μεταφέροντάς το και βάζοντας χωρίσματα το μετατρέπω σε κυψελίδιο σύζευξης, όπου γονιμοποιώ 10 νέες μάνες και έχω 10 νέες παραφιάδες, και είχα υποσχεθεί ότι θα τραβήξω βίντεο και την τρίτη χρήση, τον τρίτο τρόπο με τον οποίο το χρησιμοποιώ, που είναι το ξεχυμόνιασμα μικρών μελισσιών. Οπότε σήμερα θα κάνουμε μια επιθεώρηση, να δούμε λίγο σε τι κατάσταση είναι, να κάνουμε και κάποιο τάισμα λίγο να βραδιάσει και να δούμε λίγο αυτά τα μελίσια τα οποία θα μπουν για να ξεχυμονιάσουν εδώ. Έχουν μπει ήδη βέβαια, μικρά μελίσια δεν ξεχυμονιάζουν. Εγώ γενικά συνενώσεις κάνω πολύ εύκολα, αλλά κάνω κάποιες εξαιρέσεις, αφήνω κάποια μελίσια μικρά, τα κόβω βασικά αργά και μπαίνουν στο χειμώνα μικρά λέγοντας είναι 2-3 πλαισίων. Αυτά λοιπόν προσπαθώ να τα ξεχυμονιάσω έτσι, ούτως ώστε την άνοιξη να πάρουν μια αλφα ανάπτυξη, να φτάσουν 5-6 πλαίσια και να δοθούν σε κάποιον που θέλει μελίσια αρκετά νωρίς. Έτσι λοιπόν και αυτά τα μελίσια πίσω είναι όψιμες παραφιάδες, κόπηκαν αργά, δεν είχαν χρόνο για να αναπτυχθούν, πήραν βέβαια λίγη ανάπτυξη, κάνανε τους γόνους, μαζέψαν τις τροφές τους, θα βοηθηθούν και από εμένα, απλά να ξεχυμονιάσουν και να διατεθούν του χρόνου την άνοιξη. Είναι υποδιάλυση, χρειάζεται επισκευή. Η σακούλα τροφίμων είναι για τροφοδοσία, κάτι που δοκίμασα φέτος, θα το παρουσιάσω σε βίντεο. Τώρα φαίνεται. Έχουμε μέχρι εδώ μέλια. Φαίνεται. Μέχρι εδώ μέλια. Ένα στεφανάκι μικρό, 5-6 σειρές γύρι και το υπόλοιπο είναι γόνος. Γόνος ωραίος, συμπαγής. Αυτό είναι το πρώτο πλαίσιο, έχει μόνο γύρες και μέλια και από εδώ λιγότερος πληθυσμός. Και αυτό είναι από την άλλη μεριά το πλαίσιο. Τώρα είναι και πολλές ηλέκτριες έξω. Μόλις αυτές γυρίσουν το βράδυ, αυτό θα γίνει ένα καλό τριάρι μελίσι. Αποθέματα έχει, γόνους είναι καλά. Θα του γίνει όμως άλλες 2 φορές μια μικρή τροφοδοσία, λίγο αργότερα, για να μην μπλοκάρω τώρα τη γένα, και να κάνουμε αποθέματα για χειμώνα. Και εδώ είναι ολοτροφές.
Και κάπως έτσι θα κλείσουμε. Η εικόνα τους μου αρέσει, είναι 3 πλαίσια πληθυσμός, έχουν αρκετές τροφές, 2 γόνους καλούς. Θα γίνει, όπως είπα, και μια τροφοδοσία ακόμη λίγο αργότερα για να κάνουμε αποθέματα, να είμαστε ακόμα πιο σίγουροι για χειμώνα. Θα ξεχειμωνιάσουν μια χαρά και την άνοιξη θα αναπτυχθούν λίγο και θα δοθούν σαν παραφιάδες των 5-6 πλαισίων. Με αυτή λοιπόν την επιθεώρηση εδώ κλείνει ο κύκλος του μπαούλου. Ήταν η τρίτη και τελευταία χρήση που κάνω για ξεχειμώνιασμα. Ο λόγος τώρα που χρησιμοποιώ τον μπαούλο είναι ο ίδιος που χρησιμοποιώ και τα τρικυψελίδια. Τα τρικυψελίδια τα χρησιμοποιώ από τότε που ξεκίνησα τη μελισσοκομεία. Τον μπαούλο το χρησιμοποιώ τα τελευταία 2 χρόνια νομίζω, αυτός θα είναι ο 3ος χρόνος. Ο λόγος λοιπόν που επιλέγω να ξεχειμωνιάσω μικρά μελίσια εδώ είναι και για οικονομία χώρου και πιο εύκολης μεταφοράς. Τώρα ας πούμε κουβαλάω ένα μπαούλο που έχει 10 μελίσια. Αλλιώς θα έπρεπε να κουβαλάω 10 κυψέλες για να βάλω αυτά τα 10 μελίσια μέσα. Το κυριότερο όμως είναι ότι αυτά τα μικρά μελίσια ξεχειμωνιάζουν πολύ πιο εύκολα σε τρικυψελίδια και σε μπαούλα. Γιατί κάποιες πλευρές τους είναι προστατευμένες από τις καιρικές συνθήκες, φερειπίν τους κρύους ανέμους, και επίσης ανταλλάσσουν μεταξύ τους θερμότητα. Δηλαδή η θερμότητα την οποία παράγει ένα μελίσι και η οποία θεωρητικά σε μια κυψέλη θα πάει στα τυχώματα και από εκεί στο περιβάλλον, εδώ τώρα θα πάει στο χώρισμα, το οποίο έχω επιλέξει για αυτόν τον λόγο να είναι και λεπτό, και θα περάσει δίπλα. Πιο δίπλα υπάρχει άλλο μελίσι. Οπότε έτσι δεν αποβάλλεται στο περιβάλλον, έχω εξοικονόμηση θερμότητας, μένει μέσα στον μπαούλο και το ανταλλάσσω μεταξύ τους τα μελίσια. Έτσι βγάζουν το χειμώνα πολύ πιο εύκολα και το βλέπω αυτό, εάν και αυτό μπορεί να το δοκιμάσει και κάποιον να το δει, ότι μελίσια τα οποία είναι σε τρικυψελίδια, εάν έχει δίπλα και μελίσια τα οποία ξεχειμωνιάζουν σε κανονικές κυψέλες, θα δει ότι αυτά σε τρικυψελίδια και θα βγάλουν καλύτερα το χειμώνα, με λιγότερη κατανάλωση τροφής, αλλά θα τρέξουν και πιο γρήγορα την άνοιξη. Θα ανοίξουν λίγο πιο πριν γόνους και θα διαχειρίζονται πολύ καλύτερα την θερμοκρασία η οποία απαιτείται για την εκτροφή του γόνου. Στα πλεονεκτήματα τώρα του μπαούλου, τα οποία είναι και πλεονεκτήματα και των τρικυψελιδίων, είναι ότι ξεχειμωνιάζουν πιο εύκολα τα μελίσια και ότι καλούμε να μεταφέρω πολύ λιγότερες κυψέλες. Τώρα με μία κυψέλη κουβάλισα 10 μελίσια. Στα μειονεκτήματα τώρα είναι το βάρος. Αυτή η συγκεκριμένη κυψέλη δεν σηκώνεται με ένα άτομο. Χρειάζεται τουλάχιστον 2 και αυτά είναι γεμάτοι, ζορίζονται τα 2 τα άτομα. Βέβαια εδώ μια παρένθεση, αυτή δεν βολεύει τόσο. Εάν δηλαδή κάποιος θελήσει να δοκιμάσει κάτι τέτοιο, δική μου άποψη είναι να κάνει τη μισή τουλάχιστον. Αυτή είναι των 32 πλαισίων, να κάνει μια 15άρα, 16άρα, να βάλουμε και τα χωρίσματα. 16 πλαισίων λοιπόν, η οποία μόλις χωριστεί θα γίνει 5 παραφιάδες των 3 πλαισίων. Και από άποψη βάρους και χώρου, αλλά και γιατί εμένα επειδή είναι μακριά, έχει μεγάλο μήκος, στη μέση η κυψέλη ανοίγει, μεγαλώνει λοιπόν η αποστάση και πρέπει λίγο να προσέχω πώς τοποθετώ τα τυλάρα, γιατί ίσως μπορεί να πέσουν μέσα, να μην πατήσουν πάνω στην πατούρα για τους κυριτροφορείς. Άλλο μειονέκτημα είναι ότι χρειάζονται μετάγγιση. Αυτά δηλαδή, εάν τα κάνεις στην άνοιξη, φερειπίν κόψεις παραφιάδες εδώ μέσα, μετά θα χρειαστούν η μετάγγιση, γιατί το μελίσι θα θέλει να αναπτυχθεί, θα χρειάζεται χώρο. Και ένα τρίτο μειονέκτημα είναι το κόστος. Χρειάζεται να την κατασκευάσεις ή να την αγοράσεις και είναι έξτρα υλικό. Αυτός λοιπόν είναι ο τρόπος που χρησιμοποιώ το τρικυψελίδιο. Το χρησιμοποιώ και για βασιλοτροφία και για να κόψω παραφιάδες και να χρησιμεύσει ως κυψελίδιο σύζευξης και για ξεχειμώνιασμα αργότερα. Ανέφερα και πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα, όσα μπορώ να σκεφτώ. Ενδεχομένως να υπάρχουν και άλλα που αυτή τη στιγμή δεν μου έρχονται. Χαρώ πάρα πολύ να δω κάτω στα comment σχόλια από άτομα που είτε το έχουν χρησιμοποιήσει είτε όχι και έχουν να προτείνουν κάτι για το πώς θα γίνει πιο λειτουργικό, ή ακόμα και κάποια πλεονεκτήματα ή μειονεκτήματα που ενδεχομένως σε μένα δεν μου έρχονται ή δεν τα έχω σκεφτεί, και θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Γεια σας.